Είναι ιστορία κι όμως υπερβαίνει τα όρια του μύθου. Ο τρέχος των εχών του Δανιήλ του προφήτου. Ο πες του Φιλίππου που έγινε πες του Διός. Αυτός που σαν νέος προμηθεύσε έδωσε το φως. Μέχρι τα βάθη της Ασίας. Τα σκοτάδια διαλύοντας της αμαθίας και της τυραννίας. Αυτός που άλλαξε τις ιστορίες στο ρεύμα. Δίνοντας έναν ελληνικό καινούριο κόσμο μέγα. Αυτός που εξάρχωσε ιδανικά στο πρόσωπό της αρετές του πολεμιστού και του φιλοσόφου. Αυτός που διέβη διαπύρος και συνθήνου για την πραγματοποίηση του πανελληνίου ονείου. Κρανικός στην ιστός Άγγελια στην νέα ορνοπέδρα. Στον Ιδάσπη αθλιέξω από τα ανθρώπινα μέσα. Στην έρημο της κεντροσίας του Καυκάσου τα χιόνια. Πρώτου πονηρό εικόνα κατάλληλων στον αιώνα. Τον έχω να στείλει απ' τη γη της Μακεδονίας ως το Παμίρ. Σ' όλο τον γνωστό κόσμο εξαχτήνασε τον ελληνικό λόγο. Δεν νικήθη ποτέ και από κανέναν. Πρεγόν αυτόν ονόμασε η ιστορία Μέγαν. Κι όλοι οι οικουμένοι παραλέοι Ισκαντέρ, Σικαντέρ, Δουλκαρνέιν. Έφεσε βάσεις για τη διάδοση του Ευαγγελίου. Οι χώρες που δεν τον είδαν το φως του ηλίου. Χαραξόδους που πάνω τους εθνοί βαδίζουν ακόμα. Τι κι αν παρήλθαν 2300 χρόνια. Αυτός επίσης όδησε την ελληνική μας γλώσσα. Στην την Αλεξάνδρεια έως την ίσο Σοκότα. Και από το Γιβραλτάρ έως τις πεδιάδες του Πανθέου. Φόρο τιμής του αφιερώνω αυτό τώρα. Σήμερα που αρκετοί πολεμούν να ρίξουν λιτροί. Ασημαντότητες, άνθρωποι πραγματικά μικροί. Να ξέρουν πως αέρα δέρουν, κερδίζουν μόνο χλέβη. Ο βασιλιάς Αλέξανδρος σε και βασιλεύει. Τον έχω να στείλει απ' τη γη της Μακεδονίας ως το Παμίρ. Σ' όλο τον γνωστό κόσμο εξαχτήνασε τον ελληνικό λόγο. Δεν νικήθη ποτέ και από κανέναν. Προγόν αυτόν ονόμασε η ιστορία Μέγαν. Κι όλοι οι οικουμένοι παραλέοι Ισκαντέρ, Σικαντέρ, Δουλκαρνέιν.